Φίλες και φίλοι, σας καλωσορίζουμε εδώ στην εκπομπή μας «Διαλέγω καριέρα στην καρδιά του Λονδίνου». Και είμαστε χαρούμενοι σήμερα γιατί συνδεόμαστε με μια ξεχωριστή προσωπικότητα, μια πετυχημένη ψυχοθεραπεύτρια, ψυχολόγο, leadership coach, την Μισελίνα Λεμεσίου. Να σας καλωσορίσουμε, Μισελίνα. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την... σας ευχαριστώ πάρα πολύ για αυτή την πολύ ευγενική πρόσκληση. Είναι μεγάλη μου χαρά να το topic σήμερα και η θεματική. Είμαι εδώ για να απαντήσω σε ό,τι χρειάζεστε. Μας αρέσει μέσω της εκπομπής μας να συνδεόμαστε με άτομα τα οποία έχουν μια επιτυχημένη επαγγελματική πορεία και να δίνουμε έτσι συμβουλές σε νέα παιδιά που θέλουν να ακολουθήσουν το δικό τους επάγγελμα, να ξεχωρίσουν στον τομέα τους. Μπορεί ακόμα να μην γνωρίζουν τι ακριβώς θέλουν, αλλά μέσα από τους δικούς μας φιλοξενούμενους μπορούν να πάρουν πολλές ιδέες για να οικοδομήσουν και να χτίσουν τη δική τους επαγγελματική επιτυχία. Είσαι ψυχολόγος, ψυχοθεραπεύτρια και leadership coach. Έχεις δηλαδή πολλούς ρόλους. Γιατί αποφάσισες να γίνεις ψυχοθεραπεύτρια και τι σπουδές ακολούθησες? Ήμουν από τα τυχερά παιδιά με την έννοια ότι από πολύ μικρή είχα έρθει σε επαφή με αυτή την τάση που όλοι γεννιόμαστε με μία τάση. Εγώ από μικρή ήρθα κοντά με ρεθίσματα που ξύπνησαν αυτή την τάση μου, την άγγιξαν. Και έτσι από μικρούλα, από τα 13 μου περίπου, ήθελα να γίνω ψυχολόγος χωρίς να καταλαβαίνω και πολύ πολύ τι σημαίνει αυτό και τι είναι. Ερεθίσματα από το σχολείο όπως η λογοτεχνία και η φιλοσοφία άγγιξαν πολύ μια φυσική μου περιέργεια για την νόηση και το συνέστημα και τον άνθρωπο, πώς σκεφτόμαστε, ποιοι είμαστε, πού πάμε και τις δυνάμεις μας. Οπότε αυτή ήταν η δήλωση που έκανα στο μηχανογραφικό μου, αυτό ήθελα να κάνω και όπως σου είπα χωρίς να ξέρω με λεπτομέρεια βέβαια τι σημαίνει αυτό και πώς τελικά εφαρμόζεται. Οι σπουδές μου ουσιαστικά ήταν σε προπτυχιακό επίπεδο ψυχολογία και μετά ακολούθησα ένα μεταπτυχιακό στο UCL πάνω στην ψυχολογία της υγείας και αργότερα συνέχισα με την μετεκπαίδευσή μου αλλά 4 χρόνια ένα μεταπτυχιακό το οποίο είναι πάνω στην προσωποκεντρική ψυχοθεραπεία και συμβουλευτική. Αυτές ήταν έτσι, οι πανεπιστημιακές και το coaching βέβαια είναι σε αυτές. Έκανες πολλές σπουδές, γιατί το ίδιο στο επάγγελμα του ψυχοθεραπευτή να το απαιτεί, να γνωρίσεις καλά το αντικείμενο αφού θα έχεις σαν επίκεντρο τον άνθρωπο. Είναι έτσι όπως το λες, ελευθερία. Καλό είναι όταν ένα νέο παιδί ξεκινάει να μπει σε αυτό το χώρο, καλό είναι να περάσει σίγουρα από το κομμάτι της ψυχολογίας και την επιστημονική της ψυχολογίας, να πάει αργότερα στην εκπαίδευση, που και αυτή είναι ακαδημαϊκή, μαζί με βιωματικό κομμάτι της ψυχολογικής ιδιότητας. Είναι όμως άλλη σπουδή. Μπορεί να την κάνει ένας άνθρωπος που δεν έρθει από τον κλάδο της ψυχολογίας. Ναι, ναι. Το ξέρω γιατί και εδώ πέρα έχει μεγάλη απήχηση αυτό το επάγγελμα. Πολλοί επιλέγουν να το ακολουθήσουν, το επάγγελμα του ψυχοθεραπευτή, ακόμα και άτομα που είναι από εντελώς διαφορετική σπουδή. Επειδή έρχεσαι σε τόσο κοντά με έναν άνθρωπο, τους γοητεύει αυτό, το ότι θα βοηθήσουν έναν άνθρωπο να αντιμετωπίσει τα εμπόδια της ζωής, τους γοητεύει το ότι θα έχουν αυτή την ηθική ικανοποίηση και ακολουθούν αυτό το επάγγελμα. Και τι κάνει ακριβώς ο ψυχοθεραπευτής, δηλαδή είσαι αρκετά χρόνια στον χώρο αυτό, ποιος είναι ο ρόλος του? Θα προσπαθήσω να το πω όσο πιο λιτά και συντηγμένα μπορώ. Αυτό, ο ρόλος του ψυχοθεραπευτή, ανεξαρτήτως της προσέγγισης που ακολουθεί, έτσι υπάρχουν διάφορες προσεγγίσεις στο χώρο μας, είναι ουσιαστικά να παρέχει ένα κλίμα ασφάλειας και μέσα σε αυτό τις συνθήκες
τις απαραίτητες και κατάλληλες συνθήκες, αλλά και επαρκείς, που μπορεί ο άνθρωπος να ανθίσει, να κάνει grow. Οπότε ουσιαστικά ο ρόλος μας είναι αυτός, ανεξαρτήτως με το ποια είναι η εκπαίδευσή μας σε ψυχοθεραπευτικό επίπεδο. Πότε κάποιος μπορεί να κάνει ψυχοθεραπεία, δηλαδή είναι κάποιος που μπορεί να έχει κατάθλιψη, είναι κάποιος που απλά βρίσκεται σε ένα φαύλο κύκλο στη ζωή του και θέλει να δει πώς θα μπορέσει να προχωρήσει, πότε κάποιος χρειάζεται αυτή τη θεραπεία? Καταρχήν, αυτή την εμπειρία μπορεί να τη ζήσει καθένας, όλοι οι άνθρωποι, έτσι, όλοι μας. Απλώς στη σήμερα εποχή, σίγουρα ζούμε σε μία πιο μοντέρνα εποχή, όπου έχουμε συμφιλειωθεί πια σαν γενιές με την προσωπική ανάπτυξη. Δεν το βλέπουμε όπως το βλέπαμε κάποτε, που υπήρχε έτσι μια περιραίουσα ατμόσφαιρα δυσκολίας και ταμπού. Παρόλα αυτά, μέχρι και σήμερα, την πόρτα μας τη χτυπάνε όταν τα πράγματα έχουν φτάσει στο απροχώρητο. Σπανίως, γιατί κάποιος θέλει να δουλέψει τον εαυτό του και να ανακαλύψει τον εσωτερικό του πλούτο. Αυτό όμως δεν σημαίνει ότι μόνο κάποιος που έχει κατάθλιψη ή αντιμετωπίζει κρίση πανικού, τότε χρειάζεται να πάει, σίγουρα χρειάζεται τότε, αλλά ο καθένας μπορεί να δοκιμάσει αυτή την εμπειρία. Ναι, είναι ένα συναρπαστικό ταξίδι, το οποίο κάποιος κάνει με συνοδοιπόρο του, έναν ψυχοθεραπευτή. Είναι συναρπαστικό και το ταξίδι που θα κάνετε μαζί με έναν θεραπευόμενο, αλλά είναι συναρπαστικό και το γεγονός ότι ο ίδιος ο άνθρωπος γνωρίζει καλύτερα τον εαυτό του, τις αδυναμίες, πώς μπορεί να ξεπεράσει κάποια εμπόδια που έχει. Ακριβώς. Αυτό που λένε, ο άνθρωπος αναπτύσσεται, θα το πω συμβολικά, από 8 μηνών μέχρι 88 χρονών. Ουσιαστικά, έχουμε την τύχη να γνωρίζουμε πια με την ανάπτυξη των νευροεπιστημών ότι ο εγκέφαλος έχει νευροπλαστικότητα. Αυτό τι σημαίνει? Ότι μπορούμε κάθε φορά να τον δουλεύουμε και να τον αναπτύσσουμε προς τα εκεί που θέλουμε να πάμε. Δεν είναι κάτι στατικό. Mm-hmm. Ναι. Αυτό είναι η μαγεία του. Να μπορούμε να προχωρήσουμε μπροστά, να μην φοβόμαστε ότι αυτοί είμαστε και δεν μπορούμε να κάνουμε βήμα μπροστά. Μπορούμε να δουλεύουμε τον εαυτό μας, το μυαλό μας. Όπως το περιγράφεις, και ότι δεν είμαστε και καταδικασμένοι σε κληροδοτήματα που δεν μας ταιριάζουν και τα κουβαλάμε, και ότι δεν είμαστε καταδικασμένοι σε αυτό. Ωραία. Από πραγματάκια που έρχονται από τις ρίζες μας. Ναι, ναι, μπορούμε να βγούμε από αυτό. Μπορούμε να τα αντιμετωπίσουμε και δεν είμαστε εγκλωβισμένοι μέσα σε καταστάσεις δοτές. Μπορούμε να αναπτυχθούμε από μόνοι μας. Ακριβώς. Θα ήθελα να σε ρωτήσω πόσες συνεδρίες χρειάζεται κάποιος για να αναπτυχθεί. Δηλαδή υπάρχει κάποιο όριο? Αυτό τώρα είναι μια ερώτηση που δυστυχώς δεν μπορώ να απαντήσω, γιατί έχει να κάνει τόσο με το αίτημα όσο και με τον άνθρωπο. Συνήθως ένας άνθρωπος έρχεται σε έναν ψυχοθεραπευτή με ένα αίτημα, κάτι συγκεκριμένο το οποίο τον έχει φέρει στο γραφείο μας. Πολλές φορές λοιπόν κάποιος αρχίζει και ανακαλύπτει και κομμάτια πιο δεξιά, πιο αριστερά, γύρω-γύρω, και επεκτείνεται η θεραπευτική διαδικασία και η προσωπική ανάπτυξη, οπότε κάποιος μπορεί να παραμείνει και πολύ καιρό, έως και χρόνια σε αυτό. Όσο βρίσκει λοιπόν κάποιος ότι θρέφεται από αυτό και βρίσκει σημαντική πληροφορία για τον ίδιο, τόσο μπορεί αυτό να συνεχίσει να κρατάει. Όταν αισθανθεί ότι έχει φτάσει σε ένα σημείο που θέλει να δει τον εαυτό του χωρίς αυτό πια, εκεί λέμε κλείνει ένας κύκλος. Γιατί η θεραπεία είναι κύκλη, δεν σταματάει ποτέ. Είναι κάτι που κάναμε μια φορά και τελείωσε. Μπορούμε να το ξανανοίξουμε κάποια στιγμή. Συνεχίζεται.
μπορεί να συνεχίσετε με μια άλλη προοπτική. Ποια προβλήματα αντιμετωπίζετε κυρίως, δηλαδή όταν έρχεται κοντά σας κάποιος, έχετε αντιμετωπίσει διάφορες καταστάσεις, ποια προβλήματα κυρίως αντιμετωπίζουν οι άνθρωποι? Στις εποχές που ζούμε, η κατάθλιψη είναι από τα πολύ πολύ υψηλά συμπτώματα και δυσφορία που προκαλεί και αγχώδεις διαταραχές, κρίση πανικού, διάφορα κομμάτια που δεν έχει πολύ μεγάλη χρησιμότητα να ονοματίσω με τους επιστημονικούς όρους, γιατί καμιά φορά ίσως και οι άνθρωποι που μας βλέπουν και μας ακούν έχουν μία τάση να κάνουν self-diagnosis και αυτό δεν είναι πολύ βοηθητικό. Επίσης θα ήθελα να σε ρωτήσω τι ωφέλη μπορεί να αποκομίσει κάποιος από αυτές τις συνεδρίες. Ο πλούτος που έχουμε μέσα μας και το πού μπορούμε να φτάσουμε είναι κάτι το οποίο δεν μπορεί να μετρηθεί στην κυριολεξία. Και για μένα προσωπικά το πιο σημαντικό είναι να ανακαλύψουμε αυτή τη δύναμη που έχουμε μέσα μας, να μακραίνουμε προς το φως. Αν μπορώ να το δώσω συμβολικά, να μεγαλώνουμε προς τα εκεί που αισθανόμαστε ότι ζεσθενόμαστε σαν να είναι το λουλουδάκι από τον ήλιο, έτσι όπως ζεσταίνεται. Οπότε σε αυτό το μεγάλωμα γίνονται πολλές διεργασίες. Κλεινόμαστε σε ένα κουκούλι, μεγαλώνουμε μέσα εκεί, σπάμε το κουκούλι. Πολλές φορές είναι και επώδυνος ο τρόπος που γίνεται αυτό. Δεν είναι εύκολη διαδρομή πολλές φορές και τα κομμάτια που συναντάμε. Και εκεί έχει σημασία να αισθάνεσαι ασφαλής και ότι είσαι παρέα με κάποιον άλλον που σε νιώθει και σε καταλαβαίνει σε αυτό. Άρα είστε ένας άνθρωπος ο οποίος είστε κοντά, δηλαδή αγαπάτε τον άνθρωπο. Θέλετε να τον βλέπει να προοδεύει. Έχω ακούσει ότι οι ψυχοθεραπευτές έχουν τόσο μεγάλη... ικανοποιούνται τόσο πολύ συναισθηματικά και ηθικά όταν βλέπουν ότι ένας άνθρωπος ο οποίος αντιμετώπιζε διάφορα προβλήματα καταφέρουν να ξεφύγουν και να το καράβει τη ζωή του να προχωρήσει σε απάνεμα λιμάνια και να προχωρήσει μακριά σε ωκεανούς. Ισχύει κάτι τέτοιο σε εσάς, δηλαδή έχετε δει περιπτώσεις που είχαν βαλτωθεί οι άνθρωποι, δεν ήξεραν τι να κάνουν και τελικά κατάφεραν να ορθοποδήσουν? Σίγουρα και το περιγράφεις πολύ γλαφυρά και πολύ όμορφα, Ελευθερία, αυτό. Πράγματι είναι το κομμάτι αυτό που λέμε στη δουλειά μας ότι δεν πληρώνεται αυτό. Είναι τέτοια η σχέση που χτίζεται, είναι μια ανθρώπινη σχέση αυτή. Αναπτύσσονται συναισθήματα, αναπτύσσεται αγάπη. Νιάξιμο, είναι ένα ζεστό περιβάλλον δύο ανθρώπων που σχετίζονται. Και φυσικά όταν παρέχεις αυτές τις συνθήκες και βλέπεις κάθε λουλουδάκι να αναπτύσσεται και να έχει τα χρώματα, αυτά τα μοναδικά που το καθένα φέρει, είναι κάτι που εμένα μου προκαλεί δέος για τις δυνάμεις που έχουμε, για το πόσο μοναδικοί είμαστε, πόση ποικιλία και πλούτος υπάρχει γύρω μας, σε δεξιότητες, σε τρόπο σκέψης, σε τρόπο ύπαρξης. Είναι πολύ όμορφα αυτά που λες, γιατί κάποτε οι άνθρωποι απογοητεύονται από τον εαυτό τους, νομίζουν ότι δεν αξίζουν, έχουν χαμηλή αυτοεκτίμηση και βαλτώνουν. Ενώ μας το περιέγραψες τόσο όμορφα ότι μέσα μας κρύβεται τόσος πλούτος, έχουμε τόσες δεξιότητες που πρέπει να πιστέψουμε στον εαυτό μας. Θεωρούσα ότι από τα προβλήματα που αντιμετωπίζουν οι άνθρωποι γύρω μας είναι προβλήματα προσωπικής ανάπτυξης, γιατί ζούμε σε ένα κόσμο ανταγωνιστικό και ο κόσμος θέλει να προχωράει, θέλει να υπάρχει, ίσως να υπάρχει και ένα άγχος, πώς θα αναπτυχθώ, πώς θα ξεχωρίσω. Ισχύει, αντιμετωπίζεις τέτοια θέματα προσωπικής ανάπτυξης ή είναι λιγότερες οι περιπτώσεις? Αναφέρεσαι στο πόσο το άγχος επηρεάζει τη διαδικασία της προσωπικής ανάπτυξης, ναι. Αυτό ρωτάς. Ναι, ναι. Όπως το περιγράφεις λοιπόν, όντως ζούμε σε εποχές που
κινούνται όλα τόσο γρήγορα γύρω μας. Οι απαιτήσεις είναι πάρα πολλές. Και βέβαια αυτό δεν είμαστε ακριβώς φτιαγμένοι για αυτό, για αυτούς τους ρυθμούς. Επομένως, ναι, κάποιες φορές οι ρυθμοί ξεφεύγουν και δεν μας επιτρέπουν να κατεβάσουμε λίγο στροφές και να δούμε πού βρισκόμαστε στο εδώ και τώρα. Ναι, ναι. Κάπου μας χάνουμε μέσα σε αυτό. Η ψυχοθεραπεία βοηθάει να μπορέσουμε να προσαρμοστούμε σε αυτές τις συνθήκες. Και να μας δούμε, πώς είμαστε εμείς μέσα σε αυτό. Γιατί καμιά φορά περνάει η ζωή και τα χρόνια μπροστά από τα μάτια μας και δεν έχουμε καταλάβει πώς πέρασαν και πώς βρεθήκαμε από το ένα σημείο στο άλλο. Εκεί λοιπόν αυτό μας δείχνει την έλλειψη επίγνωσης. Δεν είχα το χρόνο και το χώρο ή δεν αφιέρωσα να με δω πού στέκομαι κάθε φορά. Πού είμαι εγώ μέσα σε όλο αυτό. Τι συμβουλεύεις τα νέα παιδιά ή γενικότερα τους ανθρώπους που θέλουν να αλλάξουν καριέρα και θέλουν να ακολουθήσουν τις σπουδές ενός ψυχοθεραπευτή ή να γίνουν ψυχοθεραπευτές? Πολύ ταπεινά, αν μπορώ να δώσω μια συμβουλή, είναι να είναι συνεπείς με την αυτοφροντίδα τους. Να έχουν πάντα έναν θεραπευτή, όχι πάντα να είναι σε ενεργή σχέση ανοιχτή, αλλά να έχουν την πόρτα αυτή διαθέσιμη, να έχουν το θεραπευτή τους και να έχουν και τον επόπτη τους. Είναι πάρα πολύ σημαντικό, πέραν των σπουδών που έτσι κι αλλιώς αυτός το παρέχει, το εκπαιδευτικό πλαίσιο, έχει σημασία στα πλαίσια της αυτοφροντίδας του θεραπευτή να το έχουν και αργότερα αυτό και να είναι συνεπείς όποτε το χρειάζονται. Δηλαδή, σε βοηθά αυτό να κρατάς την ισορροπία σου? Σε βοηθά να τακτοποιείς τα δικά σου, να ξεχωρίζεις τα δικά σου από τους άλλους. Είναι πάρα πολύ συχνό φαινόμενο στο δικό μας επάγγελμα το burnout και ουσιαστικά η μείωση της ψυχικής ανθεκτικότητας του θεραπευτή. Οπότε έχει σημασία, ναι, να ποτίζεται και ο ίδιος ο θεραπευτής. Έτσι κάνω αυτό τον παραλληλισμό με τη φύση και τα λουλουδάκια, γιατί νομίζω ότι είναι μια εικόνα που μπορεί κάπως να αποδώσει το πόσο ζωντανό είναι όλο αυτό και σε εμάς και στους άλλους ανθρώπους. Όλοι οι άνθρωποι τις ίδιες ανάγκες έχουν. Αντικρίζοντας που είσαι τόσο λαμπερή και φαντάζομαι και επειδή κάνεις αυτή την ψυχοθεραπεία και βοηθάς τους άλλους ανθρώπους και χαίρεσαι από αυτό, αλλά και επειδή κάνεις και τη δική σου ψυχοθεραπεία, αντιλαμβάνομαι, και μέσα από αυτό γνωρίζεις καλύτερα τον εαυτό σου. Φαντάζομαι το ωφέλη είναι πάρα πολλά. Γιατί δεν είμαστε και οι ίδιοι κάθε στιγμή και εμείς αλλάζουμε, δεν είμαστε οι ίδιοι. Ξανασυστηνόμαστε με εμάς, ξανασυστηνόμαστε με τις σχέσεις μας, με τους ανθρώπους που αγαπάμε ή με καινούριους ανθρώπους. Επιτρέπουμε στον εαυτό μας να διαμορφώνεται και να αλλάζει μέσα στα χρόνια. Mm-hmm. Να μην καθυλώνεται σε ένα κουκούλι που μπορεί πια να μην μας κάνει. Και αυτό λέγεται ωριμότητα. Και επειδή και η ζωή μας είναι τόσο γρήγορη και χρειάζεται κάποιες φορές να αναλλασσόμαστε σε τόσους ρόλους, χρειάζεται έτσι αυτή η αναπροσαρμογή κάθε φορά και το να ξανασυστηθείς ακόμα και με τον εαυτό σου. Πού μπορεί κάποιος να σε βρει, πού μπορεί κάποιος να σε συναντήσει? Μπορεί κάποιοι από τους θεατές μας να θέλουν να σε γνωρίσουν? Φυσικά θα δώσω τα στοιχεία μου. Καταρχήν το τηλέφωνο μου θα το δώσω κιόλας να περάσει από κάτω τώρα που το λέω. Είναι το +30 693 65 64 086. Το email μου είναι μισελίνα με λατινικούς χαρακτήρες κάτω παύλα lem papakiyahoo.gr. Και επίσης μπορούν οι τηλεθεατές να επωφεληθούν και από τις προσφορές στο Greek Select, που ουσιαστικά είναι ένα παρακλάδι του Greek List. Μιας πλατφόρμας με Έλληνες επαγγελματίες προσβάσιμο στο Ηνωμένο Βασίλειο. Ωραία. Θέλω να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ. Να σε ευχαριστήσω, Μισελίνα, που ήσουν κοντά μας και μας έδωσες έτσι τόσο γλαφυρά, μας περιέγραψες το επάγγελμα του ψυχοθεραπευτή, που
Είμαι σίγουρη ότι θα αρέσει πολύ στους τελεθεατές μας που θέλουν να ακολουθήσουν μια τέτοια πορεία. Να σου ευχηθούμε κάθε επιτυχία και στην επαγγελματική σου ζωή και στην προσωπική και ό,τι καλύτερο στη ζωή σου. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήσουν μαζί μας. Σας ευχαριστώ και εγώ πολύ για όλα και να συνεχίσετε να προσφέρετε διαφωτιστικά μονοπάτια σε όσους ψάχνουν να βρουν το δικό τους. Είναι σπουδαίο. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ πολύ και εγώ ευχαριστώ. Καλή συνέχεια.